Πολλοί ίσως έχετε ακούσει για τους κρυστάλλους. Θα τους έχετε ακούσει ως ενεργειακούς κρυστάλλους, κρυστάλλους θεραπείας, με πάρα πολλές έτσι μορφές, όρους κτλ. Και είναι και πολύ γνωστό το crystal healing, ιδιαίτερα στην Αμερική. Πάμε όμως να δούμε τα πράγματα στην Ελλάδα. Τα τελευταία χρόνια γίνεται όλο και πιο γνωστό πώς οι κρύσταλλοι μπορούν να βοηθήσουν σε διάφορα πράγματα. Πολλοί επιθυμούν μια μορφή ψυχικής αυτοπροστασίας, δηλαδή νιώθουν ότι υπάρχει το κακό μάτι εκεί έξω, ότι τους ματιάζουν και λένε πώς μπορώ να βοηθηθώ και κάπου εκεί πέρα ακούνε ότι υπάρχουν κρύσταλλοι που μπορούν να βοηθήσουν. Κάποιοι άλλοι έχουν πάρα πολύ στρες, πάρα πολύ άγχος και ακούνε ότι υπάρχουν κρύσταλλοι που μπορούν να βοηθήσουν. Κάποιοι άλλοι θέλουν ευεξία, να αντιμετωπίσουν χρόνιες καταστάσεις, ασθένειες, πόνους, να ενισχύσουν το ανοσοποιητικό τους, να βελτιώσουν τη διάθεσή τους, να ενωθούν με κάτι ανώτερο από αυτούς, ό,τι και είναι αυτό. Κάποιοι θέλουν να ενωθούν με αγγέλους, κάποιοι θέλουν να ενωθούν με τον ανώτερο εαυτό τους. Σε όλα αυτά έρχονται οι κρύσταλλοι για να βοηθήσουν. Θα μου πείτε τι είναι, μαγικά εργαλεία, είναι όλα αυτά καλά ή μήπως υπάρχουν παρενέργειες? Θα σας πω ότι τα πάντα είναι ενέργεια, όπως και η γη. Και τα παιδιά της γης είναι και οι κρύσταλλοι. Παιδιά της γης είναι π.χ. ο αμέθιστος. Είναι μια μορφή πολύ όμορφου χαλαζία, μοβ χρώμα. Ένα άλλο παιδί της γης είναι ο κιτρίνης, εξαιρετικός κρύσταλλος, πανέμορφος. Ένα άλλο παιδί της γης είναι ένας κρύσταλλος, είναι ο σεληνίτης. Και αυτοί οι κρύσταλλοι είναι από τους πιο γνωστούς κρυστάλλους, από τους πιο δημοφιλείς κρυστάλλους και πολλοί που ξεκινούν την ενασχόλησή τους με κρυστάλλους, ξεκινούν με αυτούς και μάλιστα πολλοί θεωρούν ότι ο πρώτος, ο δάσκαλος κρύσταλλος που μοιεί κάποιος στο κόσμο των κρυστάλλων, το μαγικό αυτό κόσμο των κρυστάλλων και μαγικό με την καλή έννοια, είναι ο αμέθιστος. Ωραία. Παιδιά της γης λοιπόν, όπως και εμείς, η σάρκα μας είναι παιδί της γης, είναι δημιούργημα της γης. Δεν θα υπήρχαμε ενσαρκωμένοι αν δεν υπήρχε η γη. Σωστά, νομίζω ότι είναι απόλυτα λογικό όλο αυτό. Οκ, πάμε να δούμε οι κρύσταλλοι. Πού βοηθάνε? Οι κρύσταλλοι μπορούν να βοηθήσουν σε όλα αυτά που είπαμε πριν. Δηλαδή, αν κάποιος θεωρεί ότι κάπως επηρεάζεται από τις ενέργειες άλλων, από την κακή σκέψη άλλων, από τα κακά συναισθήματα άλλων ανθρώπων και το απορροφούν μέσα τους, εκεί υπάρχουν κρύσταλλοι. Όπως είναι π.χ. η τουρμαλίνη που προτείνω πάρα πολύ συχνά. Η τουρμαλίνη, ο οψιδιανός, ο όνυχας, ο αμέθιστος. Είναι λοιπόν πάρα πολλοί κρύσταλλοι που βοηθούν στην ψυχική αυτοπροστασία. Αν λοιπόν νιώθετε ότι ματιάζεστε ή κάτι άλλο και πέφτετε ενεργειακά, πέφτει η διάθεσή σας, δεν αισθάνεστε καλά, δοκιμάστε για αρχή μια τουρμαλίνη και μετά ίσως και κάτι πιο δυνατό, πιο σκληρό, όπως είναι π.χ. ο οψιδιανός ή μορφές οψιδιανού, όπως είναι ο Platinum, ο Golden Sheen, ο Snowflake και πολλοί άλλοι οψιδιανοί που υπάρχουν στην αγορά. Και στην Ελλάδα θα τα βρείτε πάρα πολύ εύκολα στο διαδίκτυο, στην Αθήνα, στην Θεσσαλονίκη κτλ. Πάμε λοιπόν σε κάτι άλλο. Ας πούμε ότι κάποιος νιώθει ότι η αυτοπεποίθησή του δεν είναι σε καλή κατάσταση, ότι δεν έχει τόσο πολύ δυναμική ενέργεια όσο θα ήθελε, ότι δεν βάζει όργια και οι άλλοι τον εκμεταλλεύονται, την εκμεταλλεύονται. Εκεί σίγουρα βοηθάνε κρύσταλλοι όπως π.χ. ο κιτρίνης, που φέρνει και την χαρά, την δύναμη του ήλιου. Είναι πάρα πολύ όμορφος ο κιτρίνης, θα το βρείτε σε πάρα πολλές μορφές. Δοκιμάστε καλύτερα να πάρετε ένα φυσικό κιτρίνι και όχι επεξεργασμένο κιτρίνι, που είναι αμέθιστος πρακτικά, που έχει μπει στο φούρνο. Πάρτε ένα φυσικό κιτρίνι. Μπορείτε να πάρετε ένα σύμπλεγμα, μπορείτε να πάρετε ένα μενταγιό, μπορείτε να πάρετε δαχτυλίδια, σκουλαρίκια και πολλές άλλες μορφές που θα βρείτε το κιτρίνι. Σίγουρα το σύμπλεγμα είναι από τα πιο δυνατά και μπορείτε να το έχετε στο χώρο σας για να βελτιώνει και το χώρο, αλλά και εσάς, αν βέβαια είναι σε μια νορμάλ απόσταση από εσάς και όχι στα 20 μέτρα. Κάτι άλλο πολύ δυνατό είναι ο σεληνίτης. Ο σεληνίτης είναι ένας κρύσταλλος ο οποίος είναι υψηλής δόνησης. Δεν θα λέγαμε ότι είναι τόσο πολύ για το φυσικό σώμα, είναι πιο πολύ για να καθαρίσει την άβρα, τη βρώμικη ενέργεια και να ανεβάσει τα vibes, να ανεβάσει τις δονήσεις του ενεργειακού σώματος και των ενεργειακών σωμάτων. Βοηθάει πάρα πολύ στην ενεργοποίηση των chakras, των ανώτερων chakras, όπως είναι της κορώνας, αλλά και των chakras που έχουμε πάνω από την κορώνα, γιατί δεν έχουμε μόνο 7.
chakras. Είναι πολλά τα chakras που έχουμε. Και πάνω από 14 και πάνω από 100. Ο σεληνίτης λοιπόν βοηθάει στην ενεργοποίηση αρκετών από αυτά τα chakras. Αλλά βοηθάει και αλλού. Δηλαδή, αν θέλουμε να κάνουμε κάτι με το chakra που έχουμε στο χέρι, μπορούμε να φέρουμε το σεληνίτη εδώ και να νιώσουμε κάτι. Ο σεληνίτης επίσης βοηθάει στο να ενωθούμε με οντότητες που είναι σε ανώτερη δόνηση. Οντότητες όπως είναι π.χ. άγγελοι, ο ανώτερος εαυτός μας. Οπότε εκεί πέρα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα σεληνίτη και να διαλογιστούμε, να το έχουμε στο χέρι και να επικεντρωθούμε σε αυτό με ένα χαλαρό τρόπο, με awareness όπως λέμε, όχι δηλαδή με αιμονή, αλλά απλά να σκεφτόμαστε ότι υπάρχω και έχω ένα σεληνίτη και πώς είναι η ενέργεια του σεληνίτη και τι έχει να μου πει και να αφαιθούμε σε αυτήν την ενέργεια και να αρχίσουμε να δονούμαστε σε συχνότητες ανώτερες όπως έχει ο σεληνίτης. Οπότε τι κάνουν οι κρίσταλοι? Οι κρίσταλοι αυτό που κάνουν είναι ότι έχουν μια συγκεκριμένη συχνότητα ή πιο σωστά ένα φάσμα συχνοτήτων ή αλλιώς μια μουσική. Εμείς ακούμε τη μουσική με κάποιες αισθήσεις που έχουμε, επηρεαζόμαστε από αυτό και αρχίζουμε και έχουμε παρόμοια μουσική. Πώς είναι που ακούμε μια ωραία μουσική στο ραδιόφωνο και αρχίζουμε μετά και τραγουδάμε τον ίδιο σκοπό ή ακούμε μια ωραία μελωδία και μας επηρεάζει και ακούμε αυτή τη μελωδία στο μυαλό μας, με τον ίδιο τρόπο μπορεί να έχουμε ένα κρίσταλο στα χέρια μας ή κοντά μας ή να το φοράμε και να επηρεαστούμε από τη μουσική του, από τις συχνότητές του και να αρχίσει και το σώμα μας να δονείται σε παρόμοιες συχνότητες. Οπότε έχουν μια πολύ ισχυρή δόνηση, σταθερή και επηρεάζουν τη δική μας δόνηση για να φτάσουμε σε αυτό το άλλο επίπεδο, όποιο και αν είναι αυτό. Υπάρχουν πάρα πολλοί κρυσταλλοί και στο site το yourgrowth.guide θα βρείτε πληροφορίες για κρυστάλλους, για τα chakras, για την ενεργειακή θεραπεία και άλλα πολλά όμορφα. Αυτό ήταν λοιπόν ένα εισαγωγικό βίντεο στο μαγικό κόσμο των κρυστάλλων, τον κιτρίνη, τον αμέθιστο, τον σεληνίτη και υπάρχουν βέβαια πολλοί ακόμα κρύσταλλοι. Αν σας ενδιέφερε, γράψτε στα σχόλια. Κάρολε, πολύ ωραίο, θα θέλαμε να μας πεις και γι' αυτό, ποια είναι η γνώμη σου, για το μάτιασμα, αν ισχύει ή όχι, για... Τέλος πάντων, ό,τι θέλετε ρωτήστε με, θα χαρώ πολύ να ακούσω τα δικά σας σχόλια. Κάντε like, κάντε share, κάντε subscribe, κάντε follow, ανάλογα με το που το βλέπετε, τα ακούτε το σημερινό επεισόδιο και τα λέμε βέβαια στο επόμενο επεισόδιο του Your Growth Guide. Ευχαριστώ πολύ.